Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα τεστάρουμε το tracking. Όπως βλέπετε έχω βάλει ήδη το Mini 4 Pro να κάνει active track στο αυτοκίνητο και θα πάμε λίγο παρακάτω για να τσεκάρουμε και τις υπόλοιπες λειτουργίες. Πάμε λοιπόν να δούμε και πιο συγκεκριμένα. Λοιπόν, για να κάνουμε active track είναι πάρα πολύ απλό, το ξέρουμε και από το Mini 3. Πάρα πολύ απλά διαλέγουμε το subject το οποίο θέλουμε, κάνοντας ένα τετραγωνάκι στο αντικείμενο, ή μπορούμε να πάμε μέσα στο μενού και να πάμε εκεί πέρα που λέει Subject Scanning, που είναι στο Tab Control. Εμείς το διαλέγουμε με ένα τετραγωνάκι, αμέσως βρήκε ότι είναι αυτοκίνητο, βλέπετε ότι γράφει και αυτοκινητάκι από κάτω και εκεί πέρα πατάμε Active Track. Εάν το κάνουμε Spotlight και αρχίσω και κινούμε με το αυτοκίνητο, τότε απλά θα ακολουθάει το αυτοκίνητο η κάμερα. Δεν θα κινείται όμως το drone μπρος πίσω. Αν φύγω, ας πούμε, θα με χάσει σε κάποια στιγμή. Και το point of interest είναι να γυρνάει γύρω-γύρω. Εμείς θέλουμε active track να δούμε αυτή τη φορά και πατάμε go. Με το που πατήσουμε go και κάνει active track, θα φτιάξουμε λίγο και την κάμερα, μας εμφανίζει στα αριστερά ένα καινούριο πραγματάκι, ένα κύκλο όπως βλέπετε, ο οποίος ουσιαστικά μας λέει πού να τοποθετήσουμε το drone. B είναι back, left, right και front. Αυτό μπορεί να γίνει την ώρα που κάνει track, οπότε πάμε να τεστάρουμε αυτό λιγάκι το πραγματάκι. Εγώ θα βάλω μπρος το αυτοκίνητο και θα δείτε ότι μόλις ελέγξει, ουσιαστικά πρέπει να δει το αντικείμενο προς τα που πάει για να δει ποιο είναι το πίσω, ποιο είναι το μπρος. Δεν αναγνωρίζει δηλαδή διαφορετικά, αναγνωρίζει το αντικείμενο. Αν δείτε, θα ξεκινήσω εδώ σιγά σιγά και το drone θα τοποθετηθεί, κάτι κουνούπια που έχει εδώ, θα τοποθετηθεί από πίσω. Όπως βλέπετε πάω σιγά σιγά και κάτι πέτρες εδώ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είναι τοποθετημένο από πίσω. Εάν του πω να πάει αριστερά, θα εμφανιστεί μια πράσινη γραμμούλα και θα δείτε ότι έρχεται στα αριστερά μου. Όπως βλέπετε τώρα γυρνά από την άλλη κατεύθυνση, το drone έχει πάρει θέση και με ακολουθεί. Εγώ του έχω πει να κάτσει στα δεξιά μου και έρχεται σιγά σιγά το drone και κάθεται στα δεξιά και τελείωσε, όπως βλέπετε, και η κίνηση από το μικρό ρανταράκι. Επίσης, άμα του πω να έρθει μπροστά, θα του κάνω την κίνηση να έρθει μπροστά εδώ πέρα και θα δείτε ότι σιγά σιγά θα ξεκινήσει να έρχεται προς τα μπροστά. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ, παιδιά, γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κάνουμε, να κλείσω και λίγο τα παράθυρα να μην ακούγεται πολύ θόρυβος, μπορούμε να κάνουμε κινήσεις την ώρα του active track χωρίς να το έχουμε στα χέρια. Απλά πατώντας ουσιαστικά μία κίνηση το κάνει αυτόματα στο ρανταράκι εδώ πέρα αριστερά. Πάμε λοιπόν να δούμε άλλο ένα active track, μια έτσι διαδρομή να κάνουμε και να κάνουμε μερικούς πειραματισμούς κάνοντας κύκλους γύρω γύρω από το αυτοκίνητο συγκεκριμένα. Ξαναβάζω πάλι να κάνει active track και θα ξεκινήσω σε αυτό το σημείο για να δούμε. Είναι πάρα πολύ απλό και νομίζω ότι μπορεί να δώσει καινούρια αίσθηση στις λήψεις σας. Όπως σας είπα, με το που προχωρήσω σιγά σιγά θα δει την κίνηση και κατευθείαν το active track θα αποφασίσει που είναι μπρος, που είναι πίσω. Είναι λίγο ψηλά, οπότε θα το κατεβάσω. Ωραία. Και θα έρθω εδώ προς τα κάτω. Θα κάνω ένα κύκλο εδώ, γιατί δεν έχει και πάρα πολύ παρακάτω να πάω και να θέλω. Θα κάνω ένα κύκλο εδώ, να δω μην έρχεται κανένας. Λογικά θα πρέπει να με ακολουθεί συνέχεια. Και σε αυτό το σημείο, μόλις έρθει από την πίσω πλευρά, εγώ θα το κατεβάσω λίγο ύψος και θα του πω να έρθει αριστερά. Όπως βλέπετε με ακολουθεί από αριστερά. Είναι πάρα πολύ εύκολο και θεωρώ ότι πρέπει να το δοκιμάσετε. Εγώ δεν χρησιμοποιώ συχνά αυτό το mode, το active track, αλλά εάν θέλει κάποιος να το χρησιμοποιήσει,
νομίζω ότι πλέον το έχουν τελειοποιήσει και το έχουν κάνει πάρα πολύ καλό και εύχριστο. Να το πούμε να έρθει από μπροστά. Θα κάνουμε αντίστοιχο βίντεο για Active Track με άνθρωπο και όχι αυτοκίνητο, αλλά προς το παρόν βλέπουμε το Active Track πώς δουλεύει με το αυτοκίνητο. Εγώ άλλαξα ξανά, όπως είδατε, τη θέση και σε αυτό το σημείο θα ξαναγυρίσω πίσω, γιατί δεν έχει και τίποτα άλλο. Όπως βλέπετε, νταμάρια είναι εδώ πέρα. Θα το βάλω να έρθει από πίσω και εδώ θα κάνω μία στροφή. Σε αυτό το σημείο βλέπετε ότι κοιτάει που είμαι, που κάνω, τι κάνω, και θα έρθει σιγά σιγά από πίσω. Και εδώ θα το βάλω να με πιάσει από τα αριστερά, γιατί θα είναι πιο ωραίο το πλάνο, ας πούμε. Φτάνουμε λοιπόν στο σημείο εδώ που θα σταματήσω το αυτοκίνητο για να έρθουμε και να πούμε και τα τελευταία. Εδώ είμαστε, να βγω και λίγο εκτός αυτοκινήτου. Είδαμε λοιπόν το Active Track σε αυτοκίνητο, θα το κάνουμε το αντίστοιχο και σε άτομο, σε μένα βασικά, για να δούμε τι διαφορές υπάρχουν εκεί και τι πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!